Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Με τον Κυριάκο Χαρακίδη, το Δήμαρχο Δράμας, ανοίγουμε την αυλαία της εκπομπής Εξουσία. Και με ποιον άλλον βέβαια θα άνοιγε η εξουσία παρά με τον πρώτο δημότη της πόλης, τον Δήμαρχο. Δήμαρχε, πώς είναι η εξουσία, πώς τη γευτήκατε το τελευταίο διάστημα, γιατί όχι ότι σας έλειπε με την έννοια ότι διατελέσατε σε τέτοιες θέσεις που είχατε εξουσία, αλλά ο Δήμος δίνει η θέση του Δημάρχου άλλο εύρος, άλλη βαρύτητα σε αυτό το θεσμό. Ναι, καταρχήν μου αρέσει ο τίτλος έτσι όπως βάλατε και το ξεκινήσατε και από μένα, ναι, ως δήμαρχο, πρώτος στη γραμμή ο δήμαρχος της εξουσίας. Καλός ή κακός πρώτος. Ο δήμαρχος μπορεί να είναι ο πρώτος πολίτης της πόλης, βεβαίως ως δήμαρχος και ως δημοτική αρχή έχει αρκετά μεγάλη εξουσία, αν θέλετε αρμοδιότητες, οι οποίες μπορούν να, εφόσον χρησιμοποιούνται σωστά, εφόσον υλοποιούνται σωστά, να δίνουν και σωστά και καλά αποτελέσματα για τους δημότες. Παρ' όλα αυτά όμως ο δήμαρχος δεν μπορεί να αισθάνεται ως ένας εξουσιαστής, ως η εξουσία στον τόπο. Είναι λάθος αυτό. Ο δήμαρχος αισθάνεται όπως ο κάθε πολίτης και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο την εξουσία, τον θεσμό αυτόν του δημάρχου. Νομίζω ότι τον αντιλαμβάνεται ο δημότης, αν ο εκάστοτε δήμαρχος τον ανεβάζει ή τον κατεβάζει. Εξαρτάται προφανώς από τη ματαιοδοξία, το βαθμό της ματαιοδοξίας που έχει το κάθε άτομο. Είστε ικανοποιημένος εσείς από αυτά τα 3,5 χρόνια? Κοιτάξτε, νομίζω ότι η απάντησή μου θα είναι διτή. Όσον αφορά τα δημοτικά πράγματα, δηλαδή αυτά τα οποία εξαρτώνται από εμάς, με την έννοια ότι έχουμε πλήρη αρμοδιότητα ή εξαρτάται από τις ικανότητες του Δημάρχου, της Δημοτικής Αρχής και των στελεχών του Δήμου, σαφέστατα είμαι και πάρα πολύ ικανοποιημένος. Αυτό δηλαδή το οποίο έχει κάνει αυτή η Δημοτική Αρχή σε λιγότερο από 3 χρόνια, με δυναμικό το οποίο έχει μειωθεί περίπου στο 32% και με πόρους που αγγίζουν το 15% των πόρων που είχε η προηγούμενη Δημοτική Αρχή, βεβαίως είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Δώσαμε τον καλύτερό μας σε αυτό, προσπαθήσαμε, υπερβάλαμε σε πολλές περιπτώσεις τις δυνατότητές μας, αξιοποιήσαμε κάθε ευκαιρία και φτάσαμε σήμερα να λέμε ναι, είμαστε ικανοποιημένοι για το αποτέλεσμα που παράξαμε εμείς. Αλλά έχει και την άλλη όψη, η οποία λέει ότι πολλές φορές έχω φτάσει στην αγανάκτηση, ίσως έχω αγγίξει και την απογοήτευση, βλέποντας πράγματα να συμβαίνουν από την κεντρική εξουσία, να είμαστε εντελώς ανίσχυροι για να μπορέσουμε να αντιδράσουμε. Ο Καλλικράτης σας δυσκόλεψε πάρα πολύ. Ο Καλλικράτης μας δυσκόλεψε σίγουρα πολύ, αλλά ο Καλλικράτης, έχω πει επανειλημμένα ότι έχει και τα θετικά του και τα αρνητικά του. Δεν είχε μόνο αρνητικά, είχε και θετικά. Και αν ο Καλλικράτης εφαρμοζόταν όπως σχεδιάστηκε και γινόντουσαν οι βελτιώσεις που όπως κάθε νόμος χρειάζεται να του γίνουν. Με άλλη διαχείριση, με άλλο σύστημα πόρων όμως, έτσι. Γιατί οι Δήμοι έμειναν από λεφτά. Ναι. Ο Χωρίς Καλλικράτης προβλέπει τους πόρους και προβλέπει συγκεκριμένους πόρους για τους Δήμους. Οι πόροι δηλαδή... Προέβλεπε αυτή τη μείωση τη μεγάλη που έγινε. Όχι. Προβλέπει τους πόρους όσον αφορά το από πού θα προέρχονται οι πόροι. Αλλά όταν αυτοί οι πόροι, δηλαδή το 12% του ΦΠΑ, προβλέπεται να πηγαίνει στους Δήμους. Και όμως το 35% του φόρου φυσικών και νομικών προσώπων προβλέπεται να πηγαίνει στους Δήμους. Αλλά εισπράττοντάς το η κεντρική κυβέρνηση και κατανέμοντάς το στη συνέχεια στους Δήμους. Αυτό σε πολλές των περιπτώσεων πρώτον δεν έχει γίνει ή έχει γίνει ακανόνιστα. Χωρίς να υπάρχει δηλαδή μια συνέπεια και μια συνέχεια. Αυτό σαφέστατα δημιούργησε προβλήματα στους Δήμους και προβλήματα μεγάλα. Απ' την άλλη, κάθε τόσο έχουμε μια απόφαση από την κεντρική κυβέρνηση, η οποία πλήττει τους Δήμους. Μειώνει τα οικονομικά, περιορίζει τις αρμοδιότητες, παρεμβαίνει στο αυτοδιοίκητο, αν μπορεί να λεχθεί αυτοδιοίκητο. Εγώ το ονομάζω πολλές φορές ετεροδιοίκητο. Έτσι. Βεβαίως. Γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση νομίζω θα έπρεπε να έχει
πολύ περισσότερες αρμοδιότητες ή να πω, μάλλον θα έπρεπε ελάχιστα να μην είναι αρμοδιότητες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αυτό που συμβαίνει στην Ευρώπη. Φυσικά, εξωτερική πολιτική, εθνική άμυνα, τα κύρια τα οποία πρέπει να έχει. Δεν μπορεί να μην μπορεί να κάνει ο Δήμος κάτι άμεσο για την ανεργία. Δεν μπορεί τα προγράμματα ανεργίας να σχεδιάζονται από την κεντρική κυβέρνηση. Θα μπορούσαμε δηλαδή να ξαναγυρίσουμε στην αρχαιότητα, η πόλη κράτος. Μα σας πω το εξής, φυσικά. Η πόλη κράτος εδώ είχε γίνει, στην Ελλάδα εφαρμοζόταν και άλλαξε το σύστημα μετά. Τότε λεγόταν βασιλιάς, δήμαρχος, τύραννος, με οποιαδήποτε μορφή, εν πάση περιπτώσει, αλλά ήταν μια διοίκηση τοπική και ο καθένας κοιτούσε να κάνει το καλύτερο για τον τόπο του. Εμείς δεν μιλάμε όμως σε αυτή τη βάση, εμείς μιλάμε εξωτερική πολιτική, εθνική άμυνα και ό,τι άλλο που θα μπορούσε να παραμείνει σε μια κεντρική διοίκηση να έχει παραμείνει. Αλλά εγώ φέρνω πάντα ένα παράδειγμα. Να ρωτήσω, τέτοιες ιδέες σαν αυτές που ακούω από εσάς υπάρχουν στο κεντρικό σας όργανο? Υπάρχουν άλλοι δήμαρχοι που συμμερίζονται αυτές τις απόψεις? Θα σας πω το εξής. Και ως πρόεδρος του επιμελητηρίου ήμουν ένας από τους ανήσυχους προέδρους και ίσως ένα από τα αγκάθια των Γενικών Συνελεύσεων. Θα πω ότι και σήμερα ως συμμετέχουν στην Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος έχω τον ίδιο ρόλο πάλι, όχι ότι είμαι στραβός πιστεύω, αλλά ότι αυτό το οποίο εντοπίζω, αυτό το οποίο θέλω να διορθωθεί, θα το προβάλλω. Δεν είναι για να λέμε ευχαριστώ και μπράβο εμείς οι δήμαρχοι. Εμείς είμαστε δήμαρχοι οι οποίοι πρέπει να τα βάζουν τα ζητήματα αυτά εδώ. Δεν μπορεί δηλαδή ζητήματα που ζητάει ο πολίτης καταρχήν να τα λύνει ο Δήμος. Αυτό θέλω να μην τα προωθούμε εμείς. Δικές σας ανησυχίες άλλοι δήμαρχοι? Ναι, βεβαίως. Έχει και άλλους δημάρχους. Μπορεί να μην είμαστε η πλειοψηφία, να είμαστε η μειοψηφία. Αλλά έχουμε ένα λόμπι το οποίο μπορούμε και συνονούμαστε και κάνουμε παρεμβάσεις στα συνέδρια και στις γενικές συνελεύσεις για συγκεκριμένα πράγματα. Η ρύθμιση, να σας πω ένα παράδειγμα, των οφειλών των πολιτών και των επιχειρήσεων προς τους Δήμους ήταν μια παρέμβαση την οποία έκανα τον Νοέμβριο στη Γενική Συνέλευση, την έκτακτη Γενική Συνέλευση των Δήμων. Υιοθετήθηκε από τη Γενική Συνέλευση και στο ψήφισμα το οποίο εκδίδει σε κάθε Γενική Συνέλευση και σε κάθε συνέδριο, και αυτή η πρότασή μας αυτούσια προωθήθηκε στο Υπουργείο, το οποίο με κάποιες τροποποιήσεις την έχει κάνει νόμο πριν από 3 ημέρες. Μάλιστα. Ορισμένα πράγματα σας πήκαν από τον Καλλικράτη, αλλά φαντάζομαι ότι κάποια σας λύκαναν και σας ικανοποίησαν πάρα πολύ αναφορικά με την αποδοχή που είχατε από τον κόσμο και κυρίως από εκπροσώπους του κόσμου, και αναφέρομαι στην σύμπραξη των Προέδρων των Τοπικών Συμβουλίων, οι οποίοι έφυγαν από τις παρατάξεις τους και συνέπραξαν μαζί σας, προφανώς γιατί είδαν έργο να επιτελείται στις περιφέρειές τους, στις επαρχίες τους. Και αυτό φαντάζομαι ότι ήταν μια μεγάλη ικανοποίηση για σας, γιατί είχατε πει, αν θυμάμαι καλά, και στις πρώτες εκλογές και στις δεύτερες που συμμετείχατε, ενώνουμε τους Δραμηνούς, και αυτό έγινε και κίνητρο για κάποια άλλη παράταξη να το παραφράσει κάπως, σε βάση περιπτώσει, και φαίνεται να το καταφέρατε. Ναι, νομίζω ότι ήταν ένα μεγάλο στοίχημα. Μπορεί σε προεκλογικές περιόδους να λέγονται κάποια πράγματα, αλλά είναι δύσκολο να τα μπορέσεις να τα εφαρμόσεις, να τα υλοποιήσεις, να τα πετύχεις, εν πάση περιπτώσει, στη συνέχεια. Εμείς νομίζω πετύχαμε σχεδόν απόλυτα. Πετύχαμε να πείσουμε καταρχήν τους Δραμηνούς, την πλειοψηφία των Δραμηνών, ότι αυτή η παράταξη, αυτή η Δημοτική Αρχή, όχι μόνο υλοποιεί αυτά τα οποία είπε σε έργα, σε δράσεις και δραστηριότητες, αλλά και σε επίπεδο φιλοσοφίας. Δηλαδή, είπαμε, δεν διαχωρίζουμε κανέναν, είμαστε μια ανοιχτή παράταξη, μια ανεξάρτητη παράταξη, αγκαλιάζουμε όλους τους Δραμηνούς. Τους αγκαλιάσαμε. Έχουμε στελεχειακό δυναμικό, πολιτικό προσωπικό, το οποίο ανήκει σε όλες τις παρατάξεις, σε όλες τις τάσεις που επικρατούν στην ελληνική κοινωνία. Μάλιστα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό το οποίο αναφέρετε εσείς για τους προέδρους, βεβαίως είναι έτσι. Δηλαδή, το να έρθουν οι πρόεδροι μαζί μας και να συμπαραταχθούν όταν ήταν σε διαφορετικά ψηφοδέλτια στις προηγούμενες εκλογές και εκλέχτηκαν με τα διαφορετικά ψηφοδέλτια, δεν είναι απλά μία επιτυχία. Γιατί κάποιος μπορεί να πει ότι ήταν υπόγειες διαδρομές, λέχτηκαν διάφορα
τρελά και παλαβά. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που ήταν μαζί τους για 4, για 8 χρόνια, για 12 χρόνια, ξαφνικά ανακάλυψαν ότι είχαν υπόγειες διαδρομές, ότι μέχρι τότε ήταν σωστοί αυτοί οι άνθρωποι που ήταν μαζί τους και τώρα που ήρθαν στην παράταξη Πόλη και Ζωή και με τον Κυριάκο Χαρακίδη στυλιτεύτηκαν γιατί κάναν αυτή την επιλογή. Όχι, όχι κυρία Στρατιάδου. Οι άνθρωποι αυτοί, οι συνάνθρωποι μας αυτοί, οι συμπολίτες μας που ήταν επιφανή στελέχη στην κοινωνία, την τοπική, στην κάθε κοινότητα, κάναν μια συνειδητή επιλογή. Γι' αυτό, προσέξτε, και τους στηρίζουν οι κάτοικοι των κοινοτήτων. Δεν τους γύρισαν την πλάτη. Δεν είδανε δηλαδή τον πρόεδρο του Νικοτσάρα να έρχεται και να συστρατεύεται τον δήμαρχο Δράμας, να αλλάζει δηλαδή παράταξη και να του γύρισαν την πλάτη και να του είπαν ότι ξέρεις, αφού πήγες με το Χαρακίδη δεν σε στηρίζουμε. Ίσα ίσα έχουμε τη συντριπτική πλειοψηφία στο χωριό. Και να συνεχίσω και για τα υπόλοιπα χωριά και να σας λέω. Είναι το ίδιο πράγμα. Κατάλαβα. Αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν γιατί είδανε ότι αυτά που είπαμε τα κάναμε το παραπάνω. Τα χρήματα τα οποία δίνουμε στις κοινότητες είναι με το παραπάνω από αυτά που δεσμευτήκαμε. Και τα έργα τα οποία γίνονται δίνουν λύσεις διαχρονικές. Οι λύσεις δηλαδή που δίνουμε στα λίμματα του Μιλοποτάμου, του Νικοτσάρα, του Καλού Αγρού, των Αμπελακίων, των Κουδουνίων, της Νέας Σεβάστιας, του Προαστίου, είναι λύσεις διαχρονικές. Είναι 50 χρόνια ζούμε με τα λίμματα έξω από την πόρτα μας. Και τώρα ξαφνικά όλες αυτές τις περιοχές συνδέονται με το βιολογικό καθαρισμό, με ένα πολύ μεγάλο έργο που ξεπερνάει και τα 5 εκατομμύρια. Να έρθουμε όμως λίγο στη Δράμα και να ξεκινήσουμε από το κέντρο της Δράμας. Το κέντρο του κάθε πόλης είναι ο καθρέφτης και η δική μου αίσθηση είναι ότι αυτός ο καθρέφτης ο δικός μας είναι κάπως αραγισμένος. Τι εννοώ? Στον κήπο δεν έχουν γίνει παρεμβάσεις που περιμέναμε να γίνουν, γιατί τόσο η Ονειρούπολη όσο και η ανθρωπομική έκθεση χαλάει την εικόνα του κήπου και τη χαλάει πολύ και αφήνει τον κήπο για ένα πολύ μεγάλο διάστημα σε μια κατάσταση περίεργη. Τώρα ο κήπος είναι πολύ όμορφος γιατί βγήκε το πράσινο και άνθησαν τα λουλούδια και όλα αυτά, αλλά φαίνεται ότι πάσχει. Σε αυτό το πρόβλημα δεν βρήκατε μέχρι τώρα τουλάχιστον λύση. Έχετε κάτι κατά νου? Δηλαδή, μετά τις παρεμβάσεις, μετά την έκθεση και την Ονειρούπολη, πώς μπορεί ο κήπος να επανέρχεται στην καλή του μορφή? Λοιπόν, θα σας πω το εξής. Είμαστε 3 χρόνια δημοτική αρχή, κάνουμε 3 φορές την Ονειρούπολη με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Η αποκατάσταση στον κήπο γίνεται στο συντομότερο δυνατό χρόνο. Αυτό είναι γεγονός. Ο κήπος δεν πρασίνησε μόνος του σήμερα γιατί ήρθε η Άνοιξη. Πρασίνησε όπου υπάρχει τον γκαζόν. Όπου δεν υπάρχει τον γκαζόν γιατί τοποθετούνται οι κατασκευές για μεγάλο διάστημα, εκεί βεβαίως γίνεται η παρέμβαση από το Δήμο αμέσως μετά. Και βλέπετε ότι ήδη πρασίνησε ο χώρος αυτός. Η φυτεύση των λουλουδιών με την έναρξη της Άνοιξης είναι μια πραγματικότητα. Και βλέπετε έναν κήπο, και όχι μόνο τον κήπο, το δημοτικό κήπο. Για μας κέντρο της πόλης είναι όλος ο Δήμος. Και τα δημοτικά διαμερίσματα και οι γειτονιές της πόλης. Βλέπετε τα πάρκα και τις πλατείες στις γειτονιές της πόλης. Εξοραίζονται όλα το ίδιο. Και το κάνουμε γιατί μας ενδιαφέρει. Δεν είναι μόνο ο δημοτικός κήπος και η Αυγαία Βαρβάρα όπως βλέπανε οι προκάτοχοί μας. Όχι, βλέπουμε παντού. Έχουμε το δημοτικό κήπο. Παρεμβάσεις. Ο δημοτικός κήπος της Δράμας, για όσους δεν το γνωρίζουν, εσείς το γνωρίζετε, διέπεται από τη δασική νομοθεσία. Δεν μπορείς να κάνεις παρεμβάσεις στο δημοτικό κήπο χωρίς την έγκριση της δασικής υπηρεσίας. Δεν μπορεί ξαφνικά να κόψεις δέντρα, να αλλάξεις πολλά πράγματα μέσα στον δημοτικό κήπο. Οι παρεμβάσεις στο δημοτικό κήπο θα γίνουν. Και είναι δύσκολη συνεργασία με την δασική υπηρεσία? Όχι, δεν είναι δύσκολη η συνεργασία. Ίσα-ίσα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Είναι πολύ σφιχτή, σκληρή η νομοθεσία. Και υποχρεωτικά ακολουθείται αυτή η διαδικασία. Ακούτε συχνά, πυκνά, όλοι μας ακούμε, κάθε 3, 4, 5 χρόνια να συζητείτε το θέμα του δασικού νόμου για τα προβλήματα τα οποία προκύπτουν. Βεβαίως, εδώ έχουμε έναν δημοτικό κήπο ο οποίος χρειάζεται εξοραϊσμό. Βεβαίως πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις. Ποιος λέει το αντίθετο? Οι διάδρομες στο δημοτικό κήπο μείναν χαμηλά γιατί τα δέντρα μεγαλώνουν και σηκώνουν το χώμα πιο ψηλά. Έχουμε την Ονειρούπολη που καταπονεί ιδιαίτερα το δημοτικό κήπο. Αλλά αυτή η δημοτική αρχή ήταν αυτή όμως που ανέδειξε
τον δημοτικό κήπο. Είναι αυτή η δημοτική αρχή που έχει βγάλει τα νερά στην επιφάνεια, που έχει φωτίσει τα νερά, που έχει δείξει όλο αυτό το φυσικό κάλος. Να πάμε έξω από το δημοτικό κήπο, ακριβώς στην οδό Κύπρου, όπου εκεί η εικόνα της είναι πάρα πολύ έτσι, άσχημη, θα έλεγα. Δεν υπάρχει πεζοδρόμιο και αυτό γιατί υπάρχουν 3 περίπτερα τα οποία είναι ακριβώς στην άκρη του δρόμου. Δεν μπορεί να περάσει όχι η μητέρα με καροτσάκι ή ένα τροχήλατο όχημα, αλλά ούτε ένας πεζός κανονικός. Γιατί πρέπει να κατέβει στον δρόμο και μάλιστα η πρόσβαση στον δρόμο είναι δύσκολη επειδή τα αυτοκίνητα παρκάρουν. Πρέπει να το έχετε δει γιατί είναι και γειτονιά. Τι θα κάνει η Δημοτική Αρχή, θα αλλάξει την εικόνα. Τώρα με τα περίπτερα που αλλάζει ο νόμος και θα πρέπει θα τους πάρουν τις άδειες, γιατί ορισμένοι απεβίωσαν και δεν μπορεί η άδεια να δοθεί στους απογόνους, σύμφωνα με τον νέο νόμο, αυτά θα πρέπει να αποσυρθούν. Έχει δικαιοδοσία η Δημοτική Αρχή να το κάνει αυτό, μπορεί, γιατί πολλές φορές και ο νόμος σας εμποδίζει να κάνετε κάποια πράγματα. Θα σας πω το εξής. Καταρχήν, η Κύπρου είναι μέσα στην πρόταση η οποία έχει κατατεθεί για την βιοκλιματική παρέμβαση της 19ης Μαΐου από τη Βενιζέλου μέχρι την Πατριάρχου Διονυσίου. Στην παρέμβαση αυτήν, η οποία είναι ύψους 3.700.000 ευρώ και έχει τύχει θετικής εκτίμησης από το Υπουργείο και πιθανότατα τις επόμενες μέρες, το αμέσως επόμενο διάστημα, να έχουμε και την τελική έγκριση, η παρέμβαση η οποία κάνει είναι από το Δημοτικό Κήπο μέχρι την Αγία Βαρβάρα. Από το Δημοτικό Κήπο μέχρι την Αγία Βαρβάρα. Δεν μπαίνει μέσα στο Δημοτικό Κήπο και μέσα στην Αγία Βαρβάρα. Και τι περιλαμβάνει? Η παρέμβαση αυτή λοιπόν που γίνεται είναι ευρεία και στην Κύπρου. Γίνεται ανάπλαση στην οδό Κύπρου, πεζοδρομείται η Βίτσι, πεζοδρομείται η Καραϊσκάκη. Έχουμε δηλαδή 2 δρόμους οι οποίοι πηγαίνουν και ενώνονται με την 19η Μαΐου και συνεχίζουν, γιατί εκεί που τελειώνει η Βίτσι και η Καραϊσκάκη είναι εκείνο το τεράστιο άνοιγμα το οποίο έχουμε και γίνεται μια ανοιχτή πλατεία η οποία συνεχίζει και περνάει από τη Σούτσου και Θεοτοκοπούλου και πάει στην Αγία Βαρβάρα. Αυτό το πράγμα είναι μεγάλο έργο αυτό και θα δηλώνει και ενοποιεί το Δημοτικό Κήπο με την Αγία Βαρβάρα. Κάτι το οποίο για πολλούς φάνταζε αδύνατο η ενοποίηση των 2 χώρων. Εμείς βρήκαμε τη λύση με την παρέμβαση, με την μελέτη, με την έρευνα που έκανε το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, με το οποίο συνεργαστήκαμε και μας ολοκλήρωσε και την πρόταση για να κατατεθεί για την βιοκλιματική αλλαγή μέσα από το Κέντρο Ανανεώσιμων Πηγών Ενέργειας. Εκεί λοιπόν που είναι το πιο θερμό σημείο της πόλης, θα κατεβάσουμε τη θερμοκρασία σχεδόν 4 βαθμούς με παρεμβάσεις είτε πρασινίσματος, είτε χρήσης ψυχρών υλικών όσον αφορά την κατασκευή, αλλά και του νερού, το οποίο θα είναι εμφανές σε όλες τις παρεμβάσεις οι οποίες θα γίνουν. Μάλιστα. Αλλάζει ριζικά δηλαδή όψη η περιοχή αυτή με την παρέμβαση αυτή την οποία έχουμε σχεδιάσει και έχουμε προτείνει και θα χρηματοδοτηθεί. Πολύ ωραία. Εσείς μου μιλάτε για μεγάλα Γιατί έργα. αυτά τα αναγνωρίσαμε, τα βλέπουμε, αλλά πρέπει να γίνει κατανοητό ότι δεν μπορούν να γίνουν σε 2 χρόνια όλα αυτά τα πράγματα. Ναι, και όλα δεν μαζί. μπορούν να καταρχήν όχι να χρηματοδοτηθούν, όχι να μελετηθούν, ούτε να κατασκευαστούν δεν προλαβαίνουν. Ναι. Θα σας ξαναγυρίσω όμως σε μικρότερα πράγματα, όπως είναι η στάθμευση που έγινε άναρχη αυτό το διάστημα μετά την ακύρωση της Δημοτικής Αστυνομίας. Υποτίθεται ότι η ελληνική αστυνομία θα αναλάμβανε το έργο αυτό, το οποίο είχε και πριν την ίδρυση της Δημοτικής Αστυνομίας. Δεν βλέπουμε όμως να κινείται κάτι στο κέντρο. Συνεχίζει να υπάρχει και όχι μόνο η στάθμευση των αυτοκινήτων, αλλά βλέπω και μια αναρχία σε πεζόδρομους, σε πεζοδρόμια, όπου έμποροι βγάζουν εκθέματα στο δρόμο, σε μια εικόνα πάρα πολύ έτσι. Θα σας πω το εξής. Καταρχήν, είναι μια από τις περιπτώσεις που μπορώ να δηλώσω ότι ένιωσα αγανάκτηση ή απογοήτευση. Γιατί με το που ξεκινήσαμε το μέτρο της ελεγχόμενης στάθμευσης, ένα μέτρο το οποίο πριν το εφαρμόσουμε είχαμε μεγάλο πληθυσμό να είναι αρνητικό στην εφαρμογή του. Όταν το ξεκινήσαμε πάλι είχαμε αρκετούς οι οποίοι το βλέπαν αρνητικά. Δεν διστάσαμε να το εφαρμόσουμε
μη υπολογίζοντας το πολιτικό κόστος. Όπως δεν διστάσαμε να ξυλώσουμε περίπτερα τα οποία χείρευαν, δηλαδή δεν υπήρχαν πλέον κληρονόμοι που να μπορούσαν να το συνεχίσουν και τα ξυλώσαμε, ή δεν υπήρχαν ενδιαφερόμενοι, κλείσαν τα περίπτερα και τα ξυλώσαμε. Μέσα στο κέντρο της πόλης και όχι μόνο, ξυλώθηκαν πολλά περίπτερα. Για να έρθω και στην προηγούμενη ερώτηση την οποία μου είπατε, το περίπτερο δεν μπορεί να το ξυλώσεις όποτε θες. Δεν μπορεί δηλαδή το περίπτερο 50 χρόνια που είναι απέναντι από το κτέλ να πάει και να το ξυλώσει η Δημοτική Αρχή. Ναι, αλλά είναι πρέπει παράνομο, να γίνει άλλη δεν είναι παράνομο. Δεν αφήνει πεζοδρόμιο. Έτσι προβλεπόταν τότε που γίνανε. Και δεν μπορεί να τα ξυλώσεις τα περίπτερα. Δεν μπορεί να το μεταφέρεις ούτε στη μία πλευρά ούτε στην άλλη. Πρέπει να ξυλωθεί, αλλά πρέπει να βρεθεί μια λύση και για τους πεζούς. Αυτό είναι το θέμα, λίμωνο να ξυλωθεί. Πάντως και σε αυτό που λέγατε για την στάθμευση των αυτοκινήτων. Λοιπόν, να πω. Έκαναν παράπονα και μετά τους άκουγα που κάνανε παράπονα που. Τα ίδια άτομα ήταν. Αυτοί που λέγανε να μην γίνει ελεγχόμενοι, αυτοί ήταν που λέγανε ότι το μεγαλύτερο έργο που έχει γίνει στο Δήμο μας τα τελευταία 30 χρόνια ήταν η ελεγχόμενη στάθμευση. Γιατί πήγαινε με 25 λεπτά και με μισό ευρώ, πάρκαρε στο κέντρο της πόλης, έκανε τη δουλειά του, το έπαιρνε και έφευγε το αυτοκίνητο. Τόσο πολύ. Τον πρώτο μήνα το δοκιμαστικό ήταν απίστευτη η παραβατικότητα. Το δεύτερο μήνα είχαμε 1000 και πλέον κλήσεις. Τον πέμπτο μήνα είχαμε περιοριστεί στις 250 κλήσεις. Φανταστείτε δηλαδή πόσο γρήγορα έχει γίνει η προσαρμογή. Και μας ευγνωμονούσανε. Ερχόντουσαν έμποροι οι οποίοι λέγανε «Δήμαρχε, και σε εμάς να βάλετε την ελεγχόμενη στάθμευση». Λοιπόν, αυτό όμως το οποίο επισημάνατε, είτε αφορά εμπόρους οι οποίοι έχουν καταλάβει τα πεζοδρόμια ή κοινόχρηστους χώρους, είτε υπάρχει παράνομη στάθμευση, δεν σημαίνει επειδή δεν υπάρχει η Δημοτική Αστυνομία ότι επιτρέπεται και να γίνεται όλο αυτό το μπάχαλο. Είναι αρμοδιότητα της Εθνικής Αστυνομίας, η οποία όμως... Όλες οι αρμοδιότητες οι οποίες ήταν στη Δημοτική Αστυνομία έχουν πάει και στην Ελληνική Αστυνομία. Και το λέω το και γιατί κάποια πράγματα μπορούμε και στο Δήμο να τα κάνουμε. Αλλά αυτή τη στιγμή υπάρχει ο έλεγχος και γίνεται από την Ελληνική Αστυνομία. Μπορεί να κάνει έλεγχο και η Δημοτική Αρχή. Η Δημοτική Αρχή, όχι στη στάθμευση. Σε άλλους τομείς. Αλλά βεβαίως. Έχει αρμοδιότητα τέτοια. Μάλιστα. Να συνεχίσουμε με κάτι που θα ήθελα να σας ρωτήσω. Άκουσα στον απολογισμό που κάνατε 28 ή 27-28 δράσεις μέτρησαν στην κοινωνική πολιτική. Ποιες θεωρείτε, έχουν όλη την σημαντικότητά τους και την ουσία τους, βεβαίως, αλλά εσείς ποιες θεωρείτε ότι είναι οι τρεις περισσότερο, μεγαλύτερες μάλλον? Για μένα θα σας πω ότι από τις 28 δράσεις οι οποίες αναφέρουμε εκεί, παρότι έχουν όλες τη σημαντικότητά τους και κάποιες έχουν και την κορυφαία σημασία, η σημαντικότερη δεν αναγράφεται εκεί. Η οποία είναι? Η οποία είναι η δημιουργία της κάθε μία θέσης εργασίας που δημιουργούμε. Για μένα είναι το ότι υλοποιεί ο Δήμος, το ότι μπορεί και δημιουργεί νέες θέσεις εργασίας με τον ΑΒ τρόπο, είτε προσλαμβάνοντας προσωπικό όπως ήταν με τους 5 μόνιμους, τα 5 μόνιμα παιδιά τεχνικούς επιστήμονες που προσλάβαμε, είτε αφορά τους συμβασιούχους, είτε είναι με δίμηνα, είτε είναι με πεντάμηνα, είτε είναι με οκτάμηνα, είτε και τα άτομα τα οποία εργάζονται τα 3-7 χρόνια και για αρκετά χρόνια ακόμη στα έργα τα κατασκευαστικά τα οποία εμείς επιδιώξαμε να πετύχουμε, να εγκριθούν και να υλοποιούνται. Για μένα είναι το πιο σημαντικό πράγμα κοινωνικά. Γιατί σήμερα ο Δημότης δεν θέλει να του δίνεις από το κοινωνικό παντοπολείο δωρεάν τρόφιμα, δεν θέλει να του δίνεις οικονομική ενίσχυση για να μπορέσει να περάσει κάποια δυσκολία του, δεν θέλει να του δώσεις διατακτικές τις οποίες δίνουμε κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα, δεν θέλει την προληπτική ιατρική, δεν θέλει τη βοήθεια στην παροχή, στις παροχές υγείας. Θέλει να τα έχει αυτά από μόνος του, αυτόνομα, και το αυτόνομο που θα μπορούσε μόνο να το εξασφαλίσει έχοντας δουλειά. Για μένα αυτό είναι το μεγαλύτερο το οποίο προσφέρουμε και όταν συμβαίνει για μένα είναι και η μεγαλύτερη ικανοποίηση. Βεβαίως, το να λειτουργεί ένας Δήμος, όπως ο Δήμος της Δράμας, ένα κοινωνικό παντοπολείο, απρόσκοπτα, για όλη τη διάρκεια του έτους και όχι συγκυριακά όπως συμβαίνει στους περισσότερους Δήμους, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Με 150.000 ευρώ χρηματοδοτεί ο Δήμος αυτό το κοινωνικό παντοπολείο.
Έχουμε 120.000 ευρώ τα οποία δίνουμε σε οικονομικές ενισχύσεις όλο τον χρόνο σε συνδημότες μας, οι οποίοι έχουν έκτακτη οικονομική ανάγκη. Γιατί δεν μπορεί να πληρώσει τη ΔΕΗ του, γιατί δεν μπορεί να αγοράσει τα φάρμακά του, γιατί θέλει να πάει να κάνει μια μαγνητική εξέταση, μια τομογραφία, κάτι της και δεν μπορεί να καλυφθεί. Όλα αυτά εδώ για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά και μια σειρά άλλων παρεμβάσεων. Πέσατε σε δύσκολες περιόδους. Βεβαίως, αλλά κρίση. ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται, κυρία Στρατιάδου. Στα καλά και στα εύκολα πολλοί μπορούν να ανταπεξέλθουν. Στα δύσκολα είναι ποιος μπορεί να ανταπεξέλθει. Παρότι είδαμε και στα εύκολα ότι πολλοί καπετάνοι δεν μπορέσαν να κουμαντάρουν το καράβι. Να ρωτήσω, η διαχείριση των απορριμμάτων σε επίπεδο περιφέρειας, γιατί είστε και πρόεδρος της Διαμάθ, ήταν μια δύσκολη περίπτωση? Ναι, ήταν, και το λέω έτσι ευθέως, πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση, γιατί είναι ένα τεράστιο θέμα που απασχολεί την ελληνική κοινωνία και όχι μόνο, γιατί πολλές φορές μιλάμε για την Ευρώπη και για ευρωπαϊκές χώρες, οι οποίες δεκαετίες πριν ξεκίνησαν διαδικασίες τέτοιες και ακόμη και σήμερα σε κάποιες των περιπτώσεων ή σε πολλές των περιπτώσεων βολοδέρνουν ψάχνοντας το πώς θα βρούνε λύσεις. Εδώ ήταν μια πολύ δύσκολη περίπτωση, γιατί παρέλαβα μια Διαμάθ, δηλαδή τον φορέα διαχείρισης των στερεών αποβλήτων, σε μια κατάσταση τελματωμένη, σε μια κατάσταση νηπιακή, και έπρεπε να κάνουμε άλματα για να προλάβουμε τα πράγματα και να προλάβουμε τα πρόστιμα. Αυτό εδώ λοιπόν μέσα σε 2 χρόνια το κατόρθωσαμε και έχω ασχοληθεί πάρα πολύ για να φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, να είναι όλες αδειοδοτημένες οι εγκαταστάσεις, να προχωράμε με πολύ γρήγορους ρυθμούς, να έχουμε εφαρμόσει σε όλο τον νομό την ανακύκλωση, πάρα πολύ σημαντικό. Είμαστε από τους λίγους νομούς στο σύνολό τους που εφαρμόζουν την ανακύκλωση. Και πρέπει να πηγαίνει καλά. Βεβαίως, και πάει και πολύ καλά, και μάλιστα μια ανακύκλωση για την οποία οι Δήμοι δεν πληρώσανε σχεδόν τίποτε από εξοπλισμό και από προώθηση και ευαισθητοποίηση των πολιτών. Φρόντισα να είναι χρηματοδοτημένα όλα στο σύνολό τους, από τους κάδους, από τα απορριμματοφόρα, από τις τσάντες που πήγανε στα σπίτια, από τη διανομή των τσαντών. Όλα αυτά εδώ γίνανε με χρηματοδοτήσεις χωρίς την επιβάρηση των Δήμων. Να έχουμε μια ανακύκλωση σήμερα στο νομό μας αξιοζήλευτη, και το λέω αυτό γιατί από το αποτέλεσμα το οποίο έχουμε. Ευαισθητοποιήσαμε τον κόσμο, ήταν έτοιμος ο κόσμος, το ήθελε για να το κάνει, και βλέπουμε σήμερα να συλλέγουμε ανακυκλώσιμα υλικά χωρίς μεγάλη πρόσμιξη υλικών, τα οποία δεν πρέπει να τα ρίχνουμε στους μπλε κάδους. Χρειάζεται ακόμη μεγαλύτερη προσπάθεια. Βεβαίως. Κάθε αρχή είναι και δύσκολη. Πρώτη φορά εφαρμόζεται η ανακύκλωση, επομένως... Πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι αυτή η Δημοτική Αρχή ξεκίνησε και έκανε πράγματα στα οποία άλλες δημοτικές αρχές τετραετίες και δεκαετίες πριν δεν τολμήσανε να τα ακουμπήσουν. Εμείς τα ακουμπήσαμε, παρότι είχαν και πολιτικό κόστος. Τα ακουμπήσαμε, βάλαμε στοίχημα ότι θα πετύχουμε και το πετύχαμε. Μάλιστα. Αυτά που δεν ακουμπήσατε ήταν κάποια από τα προεκλογικά σας σχέδια, τα οποία ήταν και μελετημένα, όπως μας είχατε πει, και κοστολογημένα. Και ενώ την Κηπούπολη και το πολυόρφο πάρκινγκ. Αυτά τα 2 τα έργα, πού σκόνταψαν? Φανταζόμαστε όλοι σε οικονομικές δυσκολίες και στην έλλειψη χρηματοδότησης, αλλά λόγω της κρίσης που επικρατεί. Μήπως όμως και άλλοι λόγοι? Δυστυχώς δεν ήταν οι χρηματοδοτήσεις, γιατί μια δημοτική αρχή η οποία πέτυχε να εγκρίνει 73 εκατομμύρια έργα στο ΕΣΠΑ, το να πετύχαινε άλλα 2, 3 ή 4 εκατομμύρια, νομίζω δεν ήταν το δύσκολο της ιστορίας. Ήταν το εύκολο κομμάτι. Το δύσκολο κομμάτι είναι εκεί που είπα και στην αρχή, που απογοητεύεσαι. Εκεί που λες δεν είναι δυνατόν σε ένα κράτος το οποίο είναι στο χείλος του γκρεμού. Ένα κράτος το οποίο πρέπει να κάνει άλματα για να ξεφύγει από τον γκρεμό, να ξεφύγει από εκεί που είναι. Ένα κράτος το οποίο πρέπει να περιορίσει τη γραφειοκρατία του, να ξεφύγει από τα στερεότυπα τα μέχρι τώρα. Ένα κράτος που πρέπει να αναδιοργανωθεί, να μένουμε σε πράγματα στα οποία να λιμνάζουν, να θέλει δηλαδή ένας δήμαρχος, ένας δήμος να κάνει πράγματα και να μην μπορεί. Λέτε για την Κηπούπολη.
παραχώρηση της έκτασης από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Το ζητάμε 3 χρόνια. Μόλις πριν από ένα μήνα, βεβαίως, μόλις πριν από ένα μήνα, αν μπείτε μέσα να δείτε τον τελευταίο νόμο που ψηφίστηκε από το Υπουργείο Αγροτικής, που προτάθηκε και ψηφίστηκε από τη Βουλή από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, θα δείτε μία παράγραφο, μία τροπολογία στον 4061 το νόμο, η οποία φωτογραφίζει και λέει μέχρι 70 στρέμματα παραχωρούνται κλπ. Είναι τα 60 στρέμματα που ζητήσαμε δίπλα στο χήμαρο της Καλυφίτου. Μάλιστα. Αν πάτε να δείτε γιατί δεν έγινε το πολυόροφο πάρκινγκ Μεσούτη, θα σας δώσω την αλληλογραφία η οποία ξεκίνησε από το 2011, μόλις ανέλαβα ως δήμαρχος, και δεν έχει τελειώσει μέχρι σήμερα, γιατί το ακίνητο ανήκει στην κτηματική εταιρεία του Δημοσίου. Δεν έγινε το υπαίθριο θέατρο στο Νέμο γιατί δεν παραχωρήθηκε η έκταση. Ήταν κάτι που δεν μπορούσατε να γνωρίζετε τότε? Όχι. Εμείς γνωρίζαμε ότι δεν ανήκουν στο Δήμο, ότι γνωρίζαμε ότι πρέπει να τα αιτηθούμε, αλλά σε καμία περίπτωση ότι θα κάνει 3 χρόνια και ακόμη δεν θα έχουν παραχωρηθεί. Αυτό εννοούσα. Βεβαίως. Μάλιστα. Είπατε προηγουμένως ότι... Και αυτό δεν είναι δικαιολογία, γιατί σας το είπα από πριν. Θα ήταν δικαιολογία σε κάθε περίπτωση αν δεν είχαμε κάνει αίτηση παραχώρηση των ακινήτων. Οι αγκυλώσεις του ελληνικού κράτους και των υπηρεσιών είναι γνωστές, επομένως δεν θα παρεξηγηθείτε. Ναι, αλλά αυτό εδώ θα σας πω το εξής. Αυτό έρχεται όμως και βάζει φρένο στην τοπική ανάπτυξη. Αυτό έρχεται και βάζει φρένο στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι, δεν μπορεί αυτά τα ακίνητα τα οποία βρίσκονται και κυρίως μέσα στον αστικό ιστό να μην έχουν παραχωρηθεί απριόρι και χωρίς κανένα κόστος στους Δήμους. Πολλά είναι τα απαράδεκτα, αλλά δεν θα τα λύσουμε τώρα, δεν θα τα πούμε τώρα. Τελευταία βλέπουμε να ξεκίνησαν πολλά έργα και κάποιοι βέβαια θα πούνε ότι είναι προεκλογική περίοδος και ο Δήμος θέλει να δείξει. Εσείς θα έχετε να πείτε κάτι άλλο? Εγώ θα πω πολύ απλά. Είμαι 3 χρόνια δήμαρχος. Το ΕΣΠΑ ξεκίνησε να υλοποιείται από τον Δήμο με τις εντάξεις οι οποίες κατόρθωσε να έχει μέσα προς τέλος του 2011, και από εκεί και μετά είμαστε συνεχώς σε θεμελιώσεις έργων. Δεν μπορέσαμε ακόμη να εγκαινιάσουμε έργο, γιατί τα έργα τα οποία έχουμε εντάξει στο ΕΣΠΑ είναι μεγάλα έργα τα οποία χρειάζονται τουλάχιστον 2 χρόνια υλοποίησης, γι' αυτό και είναι σε εξέλιξη κάποια στα τελειώματα, έτσι. Δηλαδή, το ότι δεν θα εγκαινιάσουμε το πολιτιστικό πνευματικό κέντρο και θα το εγκαινιάσουμε μετά από τις εκλογές, δεν θέλαμε εμείς να το εγκαινιάσουμε πριν από τις εκλογές. Το ότι θεμελιώνουμε δηλαδή σήμερα το κλειστό προπονητήριο είναι κακό, δεν είναι μια πράξη, σήμερα θεμελιώνεται. Η διαδικασία ένταξης στο ΕΣΠΑ, κυρία Στρατιάδου, είναι συγκεκριμένη για όσους την ξέρουν. Για όσους δεν την ξέρουν. Δεν παράξενο, ήθιστε να γίνονται τέτοια πράγματα. Όχι, εγώ πρέπει να πω. Μα μου λέτε ότι έγιναν προεκλογικά. Πολλές φορές γίνονται. Γιατί όμως γίνεται? Αν ήταν ένα έργο το οποίο το κάνουμε με δικά μας χρήματα, τότε μπορούμε εμείς να καθορίσουμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό πότε θα δημοπρατηθεί και πότε θα υλοποιηθεί. Όταν το έργο αυτό γίνεται από το ΕΣΠΑ, το πότε θα πάρω εγώ την έγκριση ένταξης, το πότε θα πάρω την έγκριση δημοπράτησης, διαδικασίες, το αν είναι μεγάλο έργο, ακολουθεί τον διαγωνισμό το διεθνή. Όλα τα έργα μας σχεδόν είναι με διεθνείς διαγωνισμούς, που η διαδικασία είναι πολύ μεγαλύτερη. 52 μέρες κάνει η δημοπράτηση για να ολοκληρωθεί. Φτάνουμε δηλαδή σε σημεία στα οποία ναι, είναι τώρα. Και τι έπρεπε να γίνει δηλαδή? Όχι, βέβαια δεν σταματάνε αυτά τα πράγματα ποτέ. Είχατε πει ότι το ΕΣΠΑ έφτασε στα 78-73 εκατομμύρια. Το νούμερο δεν μου είπε τίποτε εμένα. Όταν άκουσα όμως τον κύριο Καμίνη, τον Δήμαρχο των Αθηναίων, να λέει με πολύ μεγάλο καμάρι και περηφάνεια ότι ο Δήμος Αθηναίων πήρε 120 εκατομμύρια από το ΕΣΠΑ, τότε κατάλαβα τι σημαίνει να πάρεις για τίτραμα το αντίστοιχο ποσό, γιατί είναι αναλογικά, μιλάμε για δυσανάλογη. Είναι δυσανάλογη, η δράμα είναι υποπολαπλάσια των Αθηνών. Έτσι. Και μην ξεχνάτε ότι στην Αθήνα και ο Καμίνης και ο Δήμος δηλαδή, αλλά και τα Υπουργεία εκτελούν έργα, και τα 120 εκατομμύρια μπροστά σε αυτά που πήρε ο Δήμος της Δράμας είναι ελαχιστότατα. Έτσι ακριβώς. Θα συνεχίσει αυτός ο οργασμός έργων και χρηματοδοτήσεων από το ΕΣΠΑ? Όσο θα είναι αυτή η Δημοτική Αρχή, νομίζω ότι θα είναι αυτός ο ρυθμός, δεν θα αλλάξει κάτι, δεν θα γίνει κάτι διαφορετικό. Ήδη η προετοιμασία μας για το νέο ΕΣΠΑ είναι μεγάλη. Ήδη έχουμε πάνω από 30-35 εκατομμύρια έτοιμες μελέτες όριμες, οι οποίες είναι με την έναρξη της υποβολής των προτάσεων θα υποβληθούν για χρηματοδότηση, ούτως ώστε να τρέξουν ακόμη περισσότερα έργα στο Δήμο της Δράμας. Βεβαίως είναι έτσι.
Και όπως λέω πολλές φορές, δεν είναι έργα μόνο της πόλης της Δράμας, αλλά είναι και των κοινοτήτων, γιατί πολλές φορές στυλιτευθήκαμε, είχαμε μορφή ότι δεν κάνουμε μεγάλα έργα στις κοινότητες και αποδείξαμε ότι και το έργο της ίδρυυσης στο Σιδηρόνερο 770.000 και το έργο ίδρυυσης στη Χωριστή άλλες 800.000 και το έργο του Ξηροποτάμου σχεδόν 2 εκατομμύρια και ο βιολογικός καθαρισμός στη Χωριστή 2 εκατομμύρια και τα 5 εκατομμύρια σε όλες τις υπόλοιπες κοινότητες από το ΕΣΠΑ που αφορούν τη διαχείριση των λιμάτων ήταν για τις κοινότητες. Και πήραν οι κοινότητες και χρήματα από τη ΣΑΤΑ πάρα πολλά από το Δήμο και από το ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Τώρα είναι πάρα πολλά. Έχει περάσει η ώρα από ό,τι αντιλαμβάνομαι και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε, αλλά θα ήθελα να μου πείτε κάτι ακόμη. Υπάρχουν πολλά ανικανοποιητά αιτήματα των πολιτών. Φαντάζομαι ότι είστε ο πρώτος αποδέκτης αιτημάτων και παραπώνων. Και αν τα βρίσκετε σε λογικά πλαίσια, γιατί ξέρουμε όλοι, πολλές φορές έχουμε παράλογες απαιτήσεις όλοι μας. Σίγουρα έχει πολλές φορές και κάποια παράλογα αιτήματα και κάποια αιτήματα τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με το Δήμο και δεν μπορεί ο Δήμος σε καμία περίπτωση ούτε καν να τα ακουμπήσει. Παρ' όλα αυτά, ο Δημότης τον Δήμαρχο ξέρει. Στο Δήμαρχο πηγαίνει, είναι η πιο κοντινή προς αυτόν εξουσία, για να πάω δηλαδή τελειώνοντας την κουβέντα μας σε αυτό που ξεκινήσαμε, είναι η εξουσία που πιο εύκολα μπορεί ο πολίτης να κοντέψει, να βρει την πόρτα ανοιχτή, να συζητήσει με τον Δήμαρχο και να, αν μη τι άλλο, αν δεν βρει λύση στο πρόβλημά του, τουλάχιστον θα το έχει πει. Θα το έχει συζητήσει με κάποιον. Αυτό όμως πρέπει να είναι λίγο ψυχοφθόρο για σας. Ναι, γιατί εγώ είμαι δήμαρχος και δεν είμαι εξομολόγος. Ναι, ακριβώς. Και είναι πολύ δύσκολο. Είμαι δήμαρχος και δεν είμαι ψυχολόγος. Και ιδιαίτερα σε αυτόν τον καιρό που Βεβαίως, σε αυτούς τους καιρούς είμαι δήμαρχος και δεν είμαι ψυχίατρος. Δηλαδή δεν έχω την επιστημονική κατάρτιση για να διαχειριστώ κάποια ζητήματα που χρήζουν και ψυχολογικής φύσης, ας πούμε, ζητήματα. Ούτε έχω την πνευματικότητα ενός εξομολόγου που μπορεί να ακούει και να μην τον επηρεάζει τόσο πολύ αυτό το οποίο ακούει. Έτσι, δεν είμαι εγώ επιστημονικά εκπαιδευμένος. Σε μένα έρχεται κάποιος να πει το πρόβλημά του, το προσωπικό, το οικογενειακό, και όταν αυτό συμβεί σε μια μέρα, 2, 3, 5 φορές, η μέρα αυτή, όταν φεύγω από το γραφείο, καταλαβαίνετε ότι είμαι και εγώ σε πολύ κακή ψυχολογική κατάσταση, γιατί δεν είμαι εκπαιδευμένος για να το κάνω αυτό το πράγμα. Είμαι και ως άτομο συναισθηματικό και καταλαβαίνετε ότι είναι κάποια πράγματα τα οποία όντως δεν μπορώ να τα διαχειριστώ εύκολα. Έρχεται εδώ ο Δημότης, δεκάδες πολιτών, έχετε δει και εσείς όσες φορές έχετε έρθει εδώ να περιμένει ο κόσμος απ' έξω και να βλέπει τον Δήμαρχο για πάρα πολλά προβλήματα που τον απασχολούσαν. Για μένα η ικανοποίησή μου μεγάλη, κυρία Στρατιάδου, είναι ότι μπορέσαμε και δώσαμε λύσεις σε μεγάλα άλυτα προβλήματα, σε ζητήματα όπως ήταν το περιουσιακό, το ιδιοκτησιακό, στο Προάστιο, στον Αρκαδικό, στη Νέα Μισό, στη Νέα Σεβάστια, στη Νέα Κρόμνη. Οι άνθρωποι δεν ξέρανε ότι τις περιουσίες τους ο Δήμος το 2008 τις δίωλε ως δική του περιουσία. Δεν το ξέρανε και ακόμη κόσμο που δεν το γνωρίζει. Και δώσαμε λύση οριστική. Υπήρχαν προβλήματα σε πολίτες πολύ μικρότερης σημασίας, ελαχιστότατης σημασίας, τα οποία δεν λυνόντουσαν. Γιατί δεν έσκυβε κανείς για να δει αυτά τα προβλήματα για να λυθούν. Και τα λύσαμε, και ενώ φάνταζαν για τον κόσμο πολύ μεγάλα, ξαφνικά δεν αναλύνονται σε μια μέρα, σε 2 μέρες, σε 3 μέρες, σε μια εβδομάδα. Και αυτό το εκτίμησε ο κόσμος. Αυτή είναι η εκτίμηση που δείχνει σήμερα ο Δραμηνός στην παράταξη Πόλη και Ζωή και στο Δήμαρχο τον Κυριάκο τον Χαρακίδη. Αυτό είναι που κέρδισε την εμπιστοσύνη τους και μας εμπιστεύονται και σήμερα, ούτως ώστε να μας δίνουν μια ισχυρή πλειοψηφία για να διοικήσουμε το Δήμο και για την επόμενη πενταετία. Δεν είναι κάτι τυχαίο. Την εμπιστοσύνη των Δραμηνών την πήραμε όχι δωρεάν. Την πήραμε πολύ μεγάλο κόπο. Την κερδίσαμε δίνοντας μάχες καθημερινά για να τον πείσουμε όχι λεκτικά, αλλά με τα έργα της δράσης και τη δραστηριότητά μας. Μάλιστα. Δουλέψαμε πάρα πολύ γι' αυτό. Κλείνοντας, χωρίς να θέλω να σας ευνηδιάσω, θα μπορούσατε να δώσετε μια υπόσχεση για την επόμενη πενταετία?
Μπορείτε να σκεφτείτε και λίγο, γιατί. Όχι, δεν έχω να σκεφτώ απολύτως τίποτε, γιατί είμαι απόλυτα προετοιμασμένος. Αυτό το οποίο έχω κάνει τα 3 χρόνια, αυτό θα κάνω και τα υπόλοιπα 5 χρόνια. Δουλειά, δουλειά και πάλι δουλειά. Δουλέψαμε και εγώ και όλο το πολιτικό προσωπικό μαζί μου. Δούλεψα εγώ και δούλεψε μαζί μου και όλοι οι εργαζόμενοι, όλο το στελεχειακό δυναμικό του Δήμου. Γίναμε μία ομάδα όλοι μαζί και βγάλαμε αυτό το αποτέλεσμα. Αυτή η ομάδα θα συνεχίσει. Γιατί έτσι λέγεται τουλάχιστον, ομάδα που κερδίζει δεν κάνεις αλλαγές. Προχωράς με την ομάδα, δίνεις τον κάθε έναν αγώνα σου ξεχωριστά, σαν να είναι ο τελευταίος αγώνας. Και αυτόν εδώ τον αγώνα τον κερδίζουμε, γιατί πηγαίνουμε όλοι μαζί ενωμένοι. Αυτό θα κάνουμε. Είμαστε πολύ καλά προετοιμασμένοι, όχι για τις εκλογές, για την επόμενη πενταετία. Για να κερδίσουμε δηλαδή τον αγώνα της επόμενης πενταετίας, για να φτάσουμε τη Δράμα εκεί που όλοι την ονειρευόμασταν. Αυτό το οποίο λέγαμε, αλλάζουμε τη Δράμα τώρα, εμείς την αλλάζουμε τη Δράμα εδώ και 3 χρόνια και θα την αλλάζουμε και για την επόμενη πενταετία. Και με αυτό να κλείσουμε, Δήμαρχε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Να ευχηθώ καλό Πάσχα. Καλό Πάσχα, καλή δύναμη, καλό κουράγιο για όλο τον προεκλογικό αγώνα. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ελπίζω κάτι να πήρετε από την εξουσία, από την ουσία της εξουσίας, σε αυτό το ημίωρο που ήμασταν κοντά σας. Γεια σας.